Με μεγάλη χαρά θα σας παρουσιάσω σήμερα το έργο του Γιάννη Μπίλα και του Γιώργου Κολέμπα. Βρίσκονται στην πρώτη γραμμή των κινημάτων βάσης εδώ και τουλάχιστον μια δεκαετία. Από τότε τους παρακολουθώ και τους γνωρίζω εγώ, μπορεί ίσως και παραπάνω. Και η ιδιαιτερότητα αυτών των δύο ανθρώπων είναι ότι διαθέτουν τον κατάλληλο συνδυασμό πρακτικής εμπειρίας και θεωρητικής κατάρτισης, ώστε να μπορούν να προσφέρουν μια διάγνωση, ένα όραμα, αλλά και ένα σχέδιο. Είναι αξιοσημείωτο ότι το 2019, προς τα τέλη του έτους, σχεδιάζαμε μια παρουσίαση του τελευταίου τους βιβλίου. Δυστυχώς η πανδημία και ο εγκλισμός μας χάλασαν τα σχέδια. Εντελώς κατά τύχη, βέβαια, οι διοργανώτριες της διμερίδας μας ξαναέφεραν κοντά 3 χρόνια μετά και τις ευχαριστώ γι' αυτό. Η συζήτηση θα διαρκέσει περίπου 1 ώρα. Θα διαρθρωθεί κάπως έτσι. Θα κάνω ένα σύντομο πρόλογο εγώ. Σε 20 λεπτάκια θα μας αναπτύξουν κάποιες ιδέες ο Γιάννης και ο Γιώργος. Θα θέσω κάποια ερωτήματα αναλόγως με το περιεχόμενο της τοποθέτησής τους και μετά για 20 λεπτάκια θα ανοίξουμε τη συζήτηση για όποιον θέλει τοποθετήσεις. Όσοι και όσες από εμάς υπήρξαμε παιδιά ή νέοι τις τελευταίες δεκαετίες του 20ου αιώνα, θυμόμαστε ακόμα μια εποχή αισιοδοξίας, όπου η συνεχής βελτίωση των συνθηκών ζωής των ανθρώπων, τουλάχιστον στο δικό μας πλαίσιο, θεωρούταν νομοτελειακά προδιαγεγραμμένη, ακόμα και για τα υποτελή τμήματα του πληθυσμού. Το αύριο ήταν πολλά υποσχόμενο. Μέσα από τη συνεχή εξέλιξη της οικονομίας, της επιστήμης και της τεχνολογίας, η ζωή θα βελτιωνόταν κάθε μέρα περισσότερο και η κοινωνική ανέλυξη θα ήταν εξασφαλισμένη. Αργά ή γρήγορα όλοι θα ευημερούσαμε. Κάθε γενιά θα ζούσε καλύτερα από την προηγούμενη. Η διάψευση αυτών των προσδοκιών δεν άργησε καθόλου να έρθει. Τα σημερινά παιδιά βομβαρδίζονται από εσχατολογικές εικόνες και απειλούνται από αλλεπάλληλες κρίσεις, ως και από την ίδια την οικολογική κατάρρευση του πλανήτη. Μετά την πτώση του Σοβιετικού μπλοκ τη δεκαετία του 90 και τη διακήρυξη του τέλους της ιστορίας, η ελεύθερη κυκλοφορία αγαθών και πληροφορίας, αντί να φέρει ευημερία και ευτυχία, είχε μάλλον, δεν γινώσκουμε τώρα, τα αντίθετα αποτελέσματα. Ο εξορρυκτικός και χρηματοπιστωτικός καπιταλισμός παρουσιάζεται σήμερα περισσότερο από ποτέ ασύμβατος με τη ζωή, όπως εύστοχα το διατυπώνει το κάλεσμα της διμερίδας αυτής. Έχει εντατικοποιήσει την εκμετάλλευση των φυσικών πόρων και των ανθρώπων προκειμένου να διατηρήσει υψηλά επίπεδα κερδοφορίας. Τα αποτελέσματα είναι ορατά. Καταστροφή του περιβάλλοντος, κλιματική κρίση, πόλεμος και η σταδιακή υποβάθμιση για την κοινωνική πλειοψηφία, ακόμα και βασικών κεκτημένων όπως η υγειονομική περίθαλψη, η παιδεία, η ενεργειακή και στεγαστική ασφάλεια, τουλάχιστον για τμήματα του πληθυσμού πριν κάπως τα είχαν εξασφαλισμένα για τμήματα του πλανήτη. Όλο και περισσότερο ο καπιταλισμός αυτή τη στιγμή στηρίζεται όχι τόσο στην εντατικοποίηση της εκμετάλλευσης εργασίας, αλλά στην υφαρπαγή, σε αυτό το μοντέλο που ο Χάρβι ονομάζει συσσόρευση διαμέσου της υφαρπαγής, accumulation by dispossession. Δηλαδή το ίδιο μοντέλο το οποίο συντήρησε 3 αιώνες αποικιοκρατίας εισάγεται τώρα στο καπιταλιστικό κέντρο. Δηλαδή υφαρπαγή γης, υφαρπαγή πόρων, ακόμα ας πούμε και στην περίπτωση της Ελλάδας, υφαρπαγή των ίδιων των κατοικιών των ανθρώπων, όπως βλέπουμε τώρα. Μέσα σε ελάχιστες δεκαετίες, για να τα καταφέρει όλα αυτά, ο παγκοσμιοποιημένος καπιταλισμός δημιούργησε έναν νέο τύπο υποκειμένου, έναν νέο τύπο έναν νέο ανθρωπολογικό τύπο, όπως το λένε ο Γιάννης και ο Γιώργος. Εξατομικευμένο, ιδιοτελή, αποκομμένο από κάθε κοινωνικό δεσμό και σχέση αλληλεγγύης, πέρα από το στενό κύκλο της πυρηνικής οικογένειας, που πάρα πολύ συχνά καλείται να σηκώσει τα βάρη της κοινωνικής αναπαραγωγής τη στιγμή που το κράτος αποσύρεται από όλες τις εργασίες αναπαραγωγής, φροντίδας και πρόνοιας σταδιακά. Ο ιδεατός ανθρωπότυπος του ύστερου καπιταλισμού είναι ο επιχειρηματίας του εαυτού του, που αναλαμβάνει ατομική ευθύνη για την ευημερία του. Δεν έχει λοιπόν αξιώσεις απέναντι σε συλλογικούς θεσμούς.
έχοντας αναθέσει την επίλυση των πολιτικών ζητημάτων σε ειδικούς και σε αντιπροσώπους, σε μια συρρικνωμένη δημόσια σφαίρα, μπορεί να αφοσιωθεί στην ιδιωτική επιδίωξη της μέγιστοποίησης της προσωπικής ωφέλειας, δηλαδή στη μεγιστοποίηση της παραγωγής και της κατανάλωσης. Ωστόσο, από το 2008 και μετά και την τεράστια οικονομική κρίση, η ιδέα αυτή ότι μέσα από την ευθύνη, την ανάληψη ρίσκου, την καινοτομία, τη συνεχή προσπάθεια θα επέλθει η γενικευμένη ευημερία, έχει μπει και αυτή σε κρίση. Έχει απαξιωθεί ακόμα και στις χώρες του καπιταλιστικού κέντρου. Στα χρόνια της λιτότητας, της γενικευμένης και παγκοσμιοποιημένης λιτότητας, το σύγχρονο νεοφιλελεύθερο επιχειρηματικό υποκείμενο καλείται να διαχειριστεί όχι την ευημερία του, αλλά τη φτώχεια και το χρέος του. Είναι αυτό που ο Λατσαρά το αποκαλεί ο υπερχρεωμένος άνθρωπος. Και έχουμε περάσει σε μια έντονη κρίση υποκειμενοποίησης. Δεν μπορεί πλέον ο καπιταλισμός να δημιουργήσει υποκείμενα τα οποία να είναι συντονισμένα με τους κεντρικούς σκοπούς του. Και τι κάνει, καταφεύγει όπως πάντα σε ισχυρές παραδοσιακές ταυτότητες γύρω από το ρατσισμό, γύρω από τον εθνικισμό και από την αντεπίθεση των πατριαρχικών αξιών μετά από τις φεμινιστικές κατακτήσεις των τελευταίων δεκαετιών. Μια διαδικασία οπισθοδρόμησης που την παρατηρούμε τώρα παντού. Το χρέος συγκεκριμένα είναι ο βασικός μηχανισμός πειθάρχησης και εμπέδωσης της ανάπτυξης ως αυτοσκοπού. Όπως είναι σαφές από το παράδειγμα της χώρας μας, το χρέος τόσο δημόσιο όσο και ιδιωτικό δεν είναι σχεδιασμένο για να αποπληρώνεται, αλλά για να διωγγώνεται, να εξασφαλίζει ότι οι χώρες δεν θα έχουν κανένα ενδιασμό να υποβαθμίσουν τη φύση και τον άνθρωπο προκειμένου να επιστρέψουν στην πολυπόθητη ανάπτυξη και ότι οι άνθρωποι θα συνεχίζουν να ξεζουμίζουν τον εαυτό τους και τους άλλους προκειμένου να δημιουργήσουν τα πλεονάσματα που θα τους επιτρέψουν να συνεχίσουν να αποπληρώνουν τα χρέη τους. Όμως, μέσα στις αλλεπάλληλες και αλληλοτροφοδοτούμενες κρίσεις που βιώνουμε, η πιο σημαντική μας κρίση είναι η κρίση της φαντασίας. Είναι η πλήρης αδυναμία μας να φανταστούμε έναν κόσμο πέρα από τον καπιταλισμό. Είναι πιο εύκολο σήμερα, όπως λέει ο Μάρκ Φίσερ, να φανταστούμε το τέλος του κόσμου παρά να φανταστούμε το τέλος του καπιταλισμού. Είναι αυτό που αυτός ονόμαζε καπιταλιστικός ρεαλισμός. Στον κυρίαρχο λόγο, η κατάρρευση του Ανατολικού Μπλοκ τη δεκαετία του 1990 αναχέτησε οριστικά για κάθε επιδίωξη για κοινωνική αλλαγή στην κατεύθυνση της ισότητας και της ελευθερίας. Αφού απέτυχε η πρώτη προσπάθεια, μοιάζουν να λένε δεν υπάρχει κανένας λόγος να ξαναπροσπαθήσουμε. Οι κυρίαρχες ελίτ μοιάζουν να ακολουθούν το δόγμα που αναγνώρισε η Ναόμι Κλάιν ως ποτέ μην αφήσεις μια κρίση να πάει χαμένη. Από την πλήρη άρνηση της κλιματικής αλλαγής μόλις μια δεκαετία πριν, έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή να διαγωνίζονται για να πλασαριστούν στη νέα οικονομία της πράσινης ανάπτυξης. Ενός μοντέλου που προσπαθεί να αλλάξει τα πάντα προκειμένου να μην αλλάξει απολύτως τίποτα. Ωστόσο, και οι απαντήσεις της αριστεράς στις αλλεπάλληλες συστημικές κρίσεις που βιώνουμε δεν έχουν ως ορίζοντα την υπέρβαση του καπιταλισμού, αλλά αποπνέουν νοσταλγία για τις παλιές καλές μέρες του κενσιανού κράτους πρόνοιας, όπου αυτό υπήρξε, της πλήρους απασχόλησης και του κράτους ως διαιτητή των κοινωνικών και ταξικών συγκρούσεων, προκειμένου να επιστρέψουμε στην ανάπτυξη που θα λύσει ως διαμαγεία στα προβλήματα. Η αντισυστημική αριστερά μετέχει στο φαντασιακό της ανάπτυξης, αφού στο μαρξικό έργο η ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων θεωρείται προϋπόθεση του σοσιαλισμού, όπως πολύ ωραία αναλύουν ο Γιώργος και ο Γιάννης στο βιβλίο τους. Η κριτική στην ανάπτυξη αποτελεί ακόμα ένα μεγάλο ταμπού της κοινωνίας μας, ανεξαρτήτως πολιτικής τοποθέτησης. Όσο και αν γίνεται σαφές ότι το φαντασιακό της ανάπτυξης, το ολυμπιακό ιδεώδες, το πιο ψηλά, πιο μακριά, πιο δυνατά, ο ανταγωνισμός όλων εναντίον όλων, βρίσκεται στον πυρήνα της πολυοπίπεδης κρίσης που βιώνουμε. Συνδέεται με την εξάντληση του πλανήτη και την εξάντληση των ανθρώπων. Τι περιεχόμενο έχει το φαντασιακό της ανάπτυξης? Είναι από τη μία ιδέα ότι η εξέλιξη της τεχνολογίας και της επιστήμης μας οδηγούν μονοσήμαντα στην πρόοδο σε βελτιωμένες μορφές κοινωνικής οργάνωσης και συνύπαρξης, και από την άλλη ότι ο ρυθμός της ανάπτυξης, δηλαδή το ποσοστό της ετήσιας μεγένθησης του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος, αποτελεί δείκτη της κοινωνικής ευημερίας. Απαντήσεις σε αυτή την κρίση της φαντασίας, δειλά, με χαμηλή φωνή, έχουν διατυπωθεί από πάρα πολλές πλευρές.
Και οι συγγραφείς κάνουν μια εξαιρετική δουλειά σύνθεσης και παρουσίασης των χειραφετητικών προταγμάτων του 21ου αιώνα. Πρωταρχική θέση στο έργο τους έχει το πρόταγμα της αποανάπτυξης. Είναι η ιδέα ότι σε ένα πλανήτη πεπερασμένο είναι αδιανόητο να μιλάμε για περιόριστη ανάπτυξη. Ότι υπάρχει ένα άλλο οικονομικό μοντέλο πέρα από τη λιτότητα ή την αύξηση της κατανάλωσης που μπορεί να διασφαλίσει για όλους ένα αξιοπρεπές επίπεδο διαβίωσης. Ότι η οικονομική μεγέθυνση δεν αποτελεί προϋπόθεση για την πρόοδο και την ευημερία. Ότι οι κοινωνικές ανάγκες θα πρέπει να αναπροσδιοριστούν και να ικανοποιηθούν με το μικρότερο δυνατό οικολογικό αποτύπωμα. Εδώ και 2 δεκαετίες, το κίνημα της αποανάπτυξης προωθεί αλλαγές που είναι απαραίτητες για την ουσιαστική πολιτική και παραγωγική ανασυγκρότηση, ώστε να γίνει το υπάρχον σύστημα πιο κοινωνικά δίκαιο και οικολογικά βιώσιμο. Η νέα προτινόμενη οργανωτική αρχή είναι αυτή των commons, των κοινών. Πρόκειται για ένα τρίπτυχο που αποτελείται από έναν κοινό πόρο, που μπορεί να είναι υλικός ή άειλος ή διανοητικός. Δεύτερον, από μια ομάδα ανθρώπων που από κοινού διαχειρίζεται τον πόρο. Και τρίτον, από ένα σύνολο από συλλογικά διαμορφωμένους κανόνες γύρω από τη διαχείριση αυτή. Τα κοινά είναι μια μορφή κοινοκτημοσύνης, που όμως ξεπερνάει τις παθογένειες του κρατισμού και μπορεί να εφαρμοστεί σε διάφορες κλίμακες και σε πολλαπλά πεδία. Η αλληλέγγυα και συνεργατική οικονομία είναι μια ειδική περίπτωση εφαρμογής των κοινών, όπου η οικονομική δραστηριότητα αποδεσμεύεται από την επιδίωξη της κερδοφορίας και αναπροσανατολίζεται στις κοινωνικές ανάγκες και στη δικαιοσύνη. Η ανασυγκρότηση γύρω από τα κοινά όμως προϋποθέτει την ενδυνάμωση των πολιτών ως κοινωνών και την εμβάθυνση της δημοκρατίας, υπερβαίνοντας τα τελετουργικά της αντιπροσώπευσης, δηλαδή μέσα από την αποϊδρυματοποίηση της κοινωνίας, όπως πολύ εύστοχα το διατυπώνουν στο βιβλίο τους ο Γιώργος και ο Γιάννης. Η πραγματική και χωρίς επίθετα δημοκρατία συνεπάγεται τη συστηματική και καθημερινή ενασχόληση όλων με τις κοινές υποθέσεις και με τις συλλογικές διαδικασίες διαχείρισης των κοινών μας πόρων και των κοινών μας πραγμάτων. Αυτή είναι η ιδέα της αυτονομίας, εμπνευσμένης από το έργο του Καστοριάδη. Η αρχή ότι η κοινωνία σταματάει να πιστεύει στην υπερβατική της θέσμηση, δηλαδή στη θεϊκή βούληση, στις πολιτικές αναγκαιότητες, στο αόρατο χέρι της αγοράς, και συνειδητοποιεί ότι οι κανόνες της, οι όροι της, οι θεσμοί της, οι κανόνες της κοινωνικής συνύπαρξης πηγάζουν από την ίδια. Η νέα πολιτική συγκρότηση αυτή απαιτεί αναζωογόνηση των συλλογικών δεσμών και διαδικασιών, δηλαδή μια επαναδιαπραγμάτευση της ίδιας της ιδέας της κοινότητας ως ζωντανού πολιτικού κυτάρου της κοινωνίας. Έτσι φτάνουμε στο πολιτιακό όραμα που εκφράζει ο τίτλος του βιβλίου, για την κοινότητα των κοινοτήτων. Ο ορίζοντας της πολιτικής αυτονομίας που μας παρουσιάζουν στο βιβλίο είναι η Ομοσπονδιακή Ένωση των Δήμων σε βιοπεριφέρειες, που θα αντικαταστήσουν τις συγκεντρωτικές δομές του κράτους και θα εξασφαλίσουν τη συμμετοχή και τη δικαιοσύνη για το πλειοψηφικό τμήμα της κοινωνίας. Ακούγεται μεγαλεπίβολο και είναι μεγαλεπίβολο με την πραγματική έννοια του όρου, ότι είναι πέρα από τις υπαρκτές ή διαφαινόμενες δυνατότητες οποιοδήποτε κινήματος να το φέρει εις πέρας. Αλλά σε μια στιγμή όπου ο πολιτικός ρεαλισμός το μόνο που μπορεί να μας εγγυηθεί είναι ότι μας σπρώχνει στον γκρεμό, είναι η στιγμή να οραματιστούμε και να σκεφτούμε μεγαλεπίβολα. Οι ιδέες που μας παρουσιάζουν ο Γιώργος και ο Γιάννης δεν αποτελούν προϊόν δικής τους θεωρητικής παραγωγής ως μια φωτισμένη πρωτοπορία. Είναι ιδέες επεξεργασμένες και δοκιμασμένες από ένα μικρό αλλά ακόμα αποφασισμένο κίνημα βάσης. Ως μέρος του κινήματος αυτού, οι συγγραφείς με εξαιρετική φροντίδα μας παρουσιάσουν μια σύνθεση από τα ζωντανά προτάγματα των σύγχρονων κινημάτων βάσης, βάζοντας όμως και τη δικιά τους χρειά και σφραγίδα. Ας τους ακούσουμε. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Θέλω να κερδίσω λίγο χρόνο. Θέλω να συνδέσω λίγο την τοποθέτησή μου με το κάλεσμα για την παρουσία μας εδώ και πώς αυτό συνδέεται με τις απόψεις που διατυπώνουμε στο βιβλίο με τον Γιώργο. Ξεκινάω με την ηγεμονία που αναφέρεται στο κάλεσμα και την κυριαρχία που εμείς βάζουμε ως κυρίαρχο φαντασιακό. Εμείς λέμε με τον Γιώργο ότι
βρισκόμαστε σε ένα σημείο καμπής όπου η νεωτερικότητα, της οποίας παιδί ήταν τα δύο κεντρικά προτάγματα που ανέφερε ο Θοδωρής, η ανάπτυξη και η πρόοδος, ήταν από τα πιο συνεχτικά φαντασιακά της δημιουργίας της νεωτερικότητας. Ένα λανθάνον και το οποίο δεν μας ταλανίζει ακόμη είναι το φαντασιακό της κυριαρχίας. Είτε αφορά τον άνθρωπο με τη φύση, ο άνθρωπος που κάτοχος και κυρίαρχος της φύσης, είτε αφορά την κάθε διαφορετικότητα, την κατώτερη σε εισαγωγικά φυλή, έθνος, λαούς κτλ. Αυτό το φαντασιακό της κυριαρχίας με τα νοήματα που σας είπα πριν είναι και το αφεντικό των νοημάτων. Δηλαδή εμείς υποστηρίζουμε με τον Γιώργο ότι πολύ πιο πάνω από τον κάτοχο των μέσων παραγωγής, πολύ πιο πάνω από τον κάτοχο του νόμιμου λόγου και πολύ πιο πάνω από τον κάτοχο της νόμιμης βίας είναι το αφεντικό των σημασιών. Και εκεί ο καπιταλισμός είναι κυρίαρχος. Μπορεί να έχει όλα τα μύρια όσο που περιέγραψε η Φρόσο ή και ο Θοδωρής, αλλά είναι κυρίαρχος. Νοηματικά έχει ο άνθρωπος ενσωματώσει, εσωτερικεύσει τα νοήματά του. Και εκεί είναι η μεγάλη δυσκολία για οποιαδήποτε δημιουργία ή ανίχνευσης εναλλακτικών με καινούργια φαντασιακά. Λοιπόν, ακολουθώντας αυτήν την αφήγηση, ερμηνεύουμε πως όλοι αυτός, λέμε στο πιστόφυλλο του βιβλίου, ότι με την κυριάρχηση του φαντασιακού, της ανάπτυξης του καπιταλιστικού φαντασιακού, της ανάπτυξης των παραγωγικών δυνάμεων, σαρώθηκαν, έτσι ακριβώς λέμε, ένας άπειρος αριθμός μικρότερων και μεγαλύτερων αφηγήσεων ζωής και παραγωγής, οι οποίες αποτελούσαν τον πλούτο της ανθρωπότητας. Τώρα πια, με την παγκοσμιοποίηση και την ομογενοποίηση που επήλθε κατόπιν της εκρίζωσης αυτών των μικρότερων αφηγήσεων ζωής, τα προτάγματα είναι δύο. Αυτό που λέτε στο κάλεσμα για την απλοποίηση είναι παρήγαγε, κατανάλωσε και διασκέδαση. Και αν αφαιρέσεις αυτό το νοηματικό πλαίσιο που κατήσχησε, πια είναι παγκόσμιο, κατήσχησε, που είναι προϊόν της νεωτερικότητας, που είναι προϊόν της Δύσης, αν το αφαιρέσεις έχουμε ένα κενό νοήματος. Έχουμε δηλαδή αυτό που ο Κρίστοφερ Λάς, τη δημιουργία του ελάχιστου εαυτού. Εάν αφαιρέσεις από τα νοήματα αυτά, αυτό που λέγεται ότι η διασκέδαση και η κατανάλωση είναι η μόνη νομιμοποίηση που έχει πια το σύστημα και ότι αν αυτό δεν προσφέρεται, αρχίζει και κλονίζεται, σε αυτό το σημείο βρισκόμαστε. Απλά η δικιά μας η οπτική με τον Γιώργο είναι ότι θα προλάβουμε να αλλάξουμε τον καπιταλισμό ή θα μας προλάβει η φύση. Θυμηθείτε λίγο τη Φουκουσίμα που έσκασε, θυμηθείτε λίγο, γιατί είσαστε και του χώρου, πόσο τραγικό ήταν τη μέρα που έσκασε η Φουκουσίμα. Η τηλεόραση έδειχνε το μισό πλάνο τη Φουκουσίμα και δίπλα ουρές στο Τόκιο για να αγοράσουν από νέους ανθρώπους το καινούργιο iPhone. Την ίδια στιγμή συμβαίναν αυτά. Και αν αυτό δεν συνιστά τραγικότητα του υπάρχοντος πολιτισμού και των αδιεξόδων που γεννάει, το σημερινός τρόπος, ο ενσωματωμένος τρόπος, νοηματικός τρόπος που έχουμε ως κοινωνίες, έχει πολύ βαθιά ζητήματα νοηματοδότησης. Και επειδή δεν θεωρούμε ότι τις νοηματοδοτήσεις θα μας τις δώσει κάποιος που ξέρει ή κάποιος από τα πάνω, εμείς αγωνιώντας και ανησυχούντας προσπαθήσαμε και διατυπώσαμε αυτήν την άποψη που έχουμε στο βιβλίο γύρω από τη συνάρθρωση των κοινοτήτων. Εμείς θεωρούμε ότι το κύτταρο της κοινωνίας που θα αγαπήσουμε θα έχει ως κέντρο την κοινότητα των ανθρώπων οι οποίοι συναποφασίζουν. Διότι ο Θοδωρής το ανέφερε, μιλάμε για ιδρυματισμό. Ο τύπος του ανθρώπου που έχει δημιουργήσει το υπάρχον είναι βαθύτατα ιδρυματοποιημένος γύρω από τα προγράμματα που σας ανέφερα πριν και κυρίως από τις ανάθεσεις. Δεν αποφασίζει, δεν καλεί την αποφασίσει. Αποφασίζει μια φορά στα 4 χρόνια, ρίχνει τη μούτζα του και πάει στην επόμενη επιλογή του. Εάν δεν αλλάξει αυτό, όπου να καταστεί υπεύθυνος για τις επιλογές του, με την τραγικότητα που έχει μια τέτοια επιλογή, δεν υπάρχει διέξοδο. Όσο εξακολουθούμε να αναθέτουμε στο πολιτικό προσωπικό των κομμάτων της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας και στους ειδικούς να μας λύσουν το πρόβλημα, όσο δηλαδή η κοινωνία δεν αυτενεργεί, δεν συμμετέχει, δεν δημιουργεί θεσμούς συμμετοχής, δεν αποφασίζει,
πώς θα μπορείς να βάλεις ζητήματα αυτοπεριορισμού. Πώς θα βάλεις το ζήτημα του ότι ως κοινωνίες πρέπει να αυτοπεριοριστούμε. Κάποιοι ξέρουν. Και ο φόβος ο δικός μας είναι, και γι' αυτό καταλήγουμε στην πρόταση για την κοινότητα των κοινοτήτων, είναι ότι έτσι όπως πάνε τα πράγματα με την καταστροφή, εν πάση περιπτώσει, με αυτά που λένε κλιματική καταστροφή, αυτό που θα συμβεί είναι ότι θα εμφανιστούν κάποια στιγμή κάποιοι τεχνοφασίστες, οικοφασίστες, οι οποίοι θα πούνε δεν ξέρετε πώς ζείτε, θα σας πούμε πώς θα ζήσετε από τώρα και πέρα. Και αυτό μπορεί να πάρει τη μορφή μιας παγκόσμιας διακυβέρνησης, μπορεί να πάρει τη μορφή μιας... και αρχίζουν σημάδια ήδη και εμφανίζονται στον ορίζοντα γύρω από αυτό. Αυτή η ευκολία με την οποία οι άνθρωποι αναθέτουν, πιθανόν εδώ να κρύπτει ζητήματα έτσι, που δεν μπορούν να ερμηνευτούν από δύο ανθρώπους όπως εγώ και ο Γιώργος. Όμως, αν βγάλουμε από την ανθρώπινη ύπαρξη τη δυνατότητα να συναποφασίζει και να αυτοκυβερνάται, τότε το ιδρυματικό στοιχείο θα παραμείνει κυρίαρχο και τότε οποιαδήποτε προσπάθεια και από εσάς και από εμάς και από τα κινήματα να αλλάξουν την πραγματικότητα θα καταστεί ακόμη πιο δύσκολη. Είμαι καλός στο χρόνο μου, κράτησε κάποιος χρόνο. Έχω κι άλλο. Άλλα 3 λεπτά. Θέλω λίγο να σας δώσω το περίγραμμα, θα μιλήσω ο Γιώργος πιο συγκεκριμένα, γιατί εμείς αντλούμε νοηματοδότηση για την πρότασή μας γύρω από τις κοινότητες που προϋπήρχαν στον ελλαδικό χώρο και από την Παγκόσμια Κοινοτική Οργάνωση των Κοινωνιών, όπου διαβγάζουμε έτσι αυτά τα συντηρητικά, τα πατριαρχικά χαρακτηριστικά που είχαν και λέμε ότι από αυτόν τον τρόπο που είχαν οι κοινότητες και οργανώναν τη ζωή τους, κρατάμε αυτά από τα οποία νομίζουμε, τα δίνουμε σημερινό νόημα, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, θα σας πω 2-3 παραδειγματάκια, γιατί έχω το χρόνο. Εκεί στην λίμνη Κάρλα, που αποξεράθηκε το 1962 για να δοθεί στην παραγωγή και στους αγρότες για να αγοράσουν τραχτέρ, να καλλιεργήσουν κτλ. Μέχρι το 1962 υπήρχε εξής συμπεριφορά των γύρω κοινοτήτων των ψαράδων. Σταματούσαν κάθε φορά φυσικό τρόπο το ψάρεμα τη δεύτερη εβδομάδα του Πάσχα και την ξαναρχίζανε μετά το 15 Αύγουστο. Γιατί ξέρανε ότι ο γόνος χρειαζόταν χρόνο να αναπτυχθεί. Δηλαδή, οι άνθρωποι των κοινοτήτων γνωρίζανε με μια αφελή ενδεχομένως αραστέρεια γνώση ότι είμαστε μέρος του φυσικού περιβάλλοντος και χωρίς αυτό δεν μπορούμε να συνυπάρξουμε. Οι παππούδες μου δεν διανοούνταν να κόψουν από τους φυσικούς φράχτες για να ζεσταθούν με το χειμώνα παρά μόνο τα γέρικα δέντρα. Δεν κόβαν τα νέα, γιατί τι λέμε για την αλληλεγγύη των γενεών, νοιαζόταν φυσικό τρόπο και τις επόμενες γενιές. Ενώ η ευκολία με την οποία σήμερα κόβονται τα δέντρα στις κουριές από αντιτεράστιους γερανούς, το αρχαίγωνο δάσος, προκαλεί ρίγη όταν κάποιος έχει μεγαλώσει με εικόνες τέτοιες που σας περιγράφω. Ή να σας δώσω και ένα άλλο παράδειγμα, επίσης εμβληματικό για το πώς ο τύπος του ανθρώπου που έχει ενσωματώσει τα νοήματα ο σημερινός, που θεωρείται πιο προοδευτική η κοινωνία μας από τις προηγούμενες, αν βάλετε στη θέση του σημερινού αγρότη, ο οποίος παράγει με σπόρους, με φυτοφάρμακα, με λιπάσματα, τώρα παίζουν και τα μεταλλαγμένα, με τραχτεράρες, και σας αναφέρω την περίπτωση μιας κυρίας, μιας γιαγιούλας, σε την προηγούμενη δεκαετία, η οποία ζήτησε από ένα φίλο μου να την πάρει από το χέρι, να πάει να χαιρετήσει πριν πεθάνει τα χωράφια που τη θρέψαν. Τι θα πείτε, ποιος είναι πια πιο κοντά στα νοήματα και ποιος κρατάει στέρεα τη ζωή? Η έγνοια λοιπόν των κοινών μας φέρνει κοντά στον κοινοτικό τρόπο οργάνωση των κοινωνιών. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αυτή η νεωτερικότητα στην οποία αναφέρθηκα ευθύς εξ αρχής με το κυρίαρχο φαντασιακό της κυριαρχίας και της επέκτασης κτλ. Σάρωσε, λέμε εμείς, άπειρες αφηγήσεις ζωής. Σημαίνει ότι η επαναδημιουργία, για να φτάσω στην πρόταση που μας βάλατε, η επαναδημιουργία των πολλαπλωτήτων των διαφορετικών αφηγήσεων ζωής. Δηλαδή μικρές κοινωνίες, μικρές κοινότητες, οι οποίες θα είναι ας πούμε, ο πλούτος της ανθρωπότητας, ο οποίος θα αποφασίσει, αν αποφασίσει η ανθρωπότητα να ξαναδημιουργήσει. Ευχαριστώ. Θα λέμε πάλι. Αφήσουμε χρόνο για τη συζήτηση.
Από μένα και ευχαριστώ για την πρόσκληση στην διημερίδα σας. Εγώ θα μιλήσω στην αρχή λίγο συμπληρωματικά σε αυτά που είπε ο Γιάννης και στη συνέχεια θα επικεντρωθώ περισσότερο στην έννοια του κοινοτισμού, όπως την αντιλαμβανόμαστε στα βιβλία μας. Ο παγκοσμιοποιημένος καπιταλισμός μέχρι τώρα μας υποσχόταν κοινωνίες ευημερίας και αυθονίας και αντί αυτών μας έχει οδηγήσει σε κοινωνίες διακινδύνευσης και διαχείρισης του φόβου των ανθρώπων μπροστά στις επερχόμενες απειλές και κρίσεις, είτε οικονομικής, είτε ενεργειακής, είτε επισιτιστικής και της φυσικά κλιματικής κρίσης που αναφερθήκαν και προηγούμενα. Πόλεμος και η επιδημιολογική κρίση COVID προστίθεται στην συνδημία, όπως έχει ονομαστεί από κάποιους επιστήμονες, τη συνδημία του υποσιτισμού που αφορά κυρίως τον κόσμο που βρίσκεται σε υποανάπτυξη, την επιδημία της παχυσαρκίας που αφορά κυρίως τον δυτικό κόσμο. Ο ΟΗΕ ανακοίνωσε το 2022 ότι το 50% των ενηλικιωμένων Ευρωπαίων είναι παχύσαρκοι. Στην ίδια τη Γερμανία κάθε χρόνο γίνονται επεμβάσεις λόγω παχυσαρκίας με κόστος μέχρι και 30 δις. Και βέβαια στη συνδημία ανήκει και η κλιματική αλλαγή που αφορά βέβαια όλον τον κόσμο. Λοιπόν, περισσότερο στην έννοια του κοινοτισμού. Καταρχήν, δέστε εδώ λίγο στις διαφάνειες. Δεύτερον μέρον που μας έχει οδηγήσει ο καπιταλισμός. Εικόνες αυτού του κόσμου που πρέπει να ξεπεράσουμε. Που υπάρχουν, η κλιματική αλλαγή είναι ήδη εδώ. Έτσι. Οι ορολόγοι λένε για έντονα καιρικά φαινόμενα χωρίς να εστιάζουν πού οφείλονται αυτά και γιατί η συχνότητά τους πια δεν είναι όπως το παρελθόν, αλλά οφείλονται στην κλιματική αλλαγή. Ο κόσμος. Έχουμε παγκοσμιοποίηση της αρρώστιας. Είδατε ένας ενδημικός ιός, όσο γρήγορα έτσι, εξελίχθηκε σε πανδημία, όπως την ονόμασε ο ΠΟΗ. Και γρήγορα, έτσι, η παγκοσμιοποίηση της οικονομίας και του πολιτισμού μας έφτασε και στην παγκοσμιοποίηση της αρρώστιας. Τώρα για τον πόλεμο που συντείνει αυτή τη στιγμή, υπάρχει ένα παγκόσμιο κίνημα που ζητάει από τον ΟΗΕ, όπως έχει μελετήσει η Επιτροπή για την Κλιματική Αλλαγή, τους διάφορους τομείς, τι πρέπει να γίνει σε διάφορους τομείς, να κάνει και μελέτη για το ποια είναι η συμμετοχή του πολέμου που διεξάγεται σήμερα στην Ευρώπη με θέατρο την Ουκρανία, έτσι, στην κλιματική αλλαγή και στο φαινόμενο του θερμοκηπίου. Εικόνες από την Ελλάδα. Πέρυσι εγώ μένω στο Πήλιο και όταν καιγόταν η Βόρεια Εύβοια, πήγα στον Πλατανιά που είναι απέναντι από την Εύβοια και αυτές είναι φωτογραφίες που πήρα από εκεί. Βλέπετε εκεί, πίσω από το σύννεφο είναι η Εύβοια. Τι γίνεται τώρα? Η κυβέρνηση προτείνει σχέδιο
ανάπλασης της Εύβοιας, έτσι, που το ίδιο το επιμελητήριο περιβάλλοντος, αυτό το σχέδιο λέει στην ουσία τι κάνει. Είναι μια ευκαιρία για να κεφαλαιοποιήσει το σύστημα την συμφορά και την καταστροφή. Θα κεφαλαιοποιήσουν την καταστροφή της Εύβοιας, στείνοντας φαρανονικές εγκαταστάσεις ΒΑΠΕ σε όλα αυτά τα βουνά και τα δάση που κάηκαν. Ναι. Η έννοια λοιπόν του κοινοτισμού είναι κομβική σήμερα, γιατί στις σημερινές συνθήκες και λόγω των πολλαπλών κρίσεων που αφορούν και την ίδια τη δομή του καπιταλιστικού συστήματος σε παγκόσμιο επίπεδο, το κοινοτικό πνεύμα και ο κοινοτισμός έχει επανέλθει σε όλο τον κόσμο και διαμορφώνεται κυρίως και προς το παρόν με τη συλλογική υπόσταση των κοινοτήτων του αγώνα και της αντίστασης, των κοινοτήτων του κινδύνου και της στήριξης των κοινών. Η παράδοση του κοινοτισμού που εμφανίζεται, υποχωρεί και ξαναεμφανίζεται ιδίως στις δύσκολες συνθήκες, δημιούργησε παράδειγμα στην Ελλάδα της οικονομικής κρίσης και των μνημονίων, πάνω από 3.000 καταγεγραμμένα κοινοτικά εγχειρήματα με διάφορες κουλτούρες στα πλαίσια τους. Πάντα στις δύσκολες συνθήκες έχουμε πάνωδο του κοινοτικού πνεύματος. Μέχρι και καθεστωτικοί, κατά τη διάρκεια της πανδημίας, καθεστωτικοί αναλυτές αναγκάστηκαν να αναφερθούν στην κοινότητα, στην έννοια της κοινότητας. Πώς όμως, λέγοντας ότι πρέπει να τηρήσουμε τα μέτρα, έτσι, εγκλισμού κτλ, για να προστατέψουμε την κοινότητα. Βέβαια, αυτοί εννοούν ποια κοινότητα? Την κοινότητα των υπηκόων και όχι την κοινότητα των ελεύθερων να αποφασίζουν πολιτών. Εμείς μιλάμε στα βιβλία μας ότι για να αποφύγουμε την πλανητική κατάρρευση θα πρέπει η ανθρωπότητα να αποφασίσει μέσα από δημοκρατικές βέβαια διαδικασίες και την κοινοτική της οργάνωση να ξεπεράσει το φαντασιακό της ανάπτυξης και της ευημερίας και να περάσει στο στάδιο της αποανάπτυξης και της ευζωίας. Χρησιμοποιούμε τον όρο ευζωία αντί της ευημερίας που μας προτείνει το αναπτυξιακό μοντέλο του καπιταλισμού. Όταν λένε αυτή η ευημερία, τι εννοούν? Ότι οι άνθρωποι ερχόμαστε στη ζωή και για 70-80 χρόνια πρέπει να τρέχουμε, να δουλεύουμε, να αποκτούμε όσο γίνεται μεγαλύτερο εισόδημα για να αποκτήσουμε όσο γίνεται περισσότερα αντικείμενα και υπηρεσίες και μέσα από την κατανάλωσή τους που να καταλήγουμε σε ένα αίσθημα ανικανοποίησης. Όσο περισσότερο καταναλώνω, τόσο περισσότερη ανικανοποίηση νιώθω. Έχω χρόνο? Προτείνουμε τον όρο ευζωία, η οποία έχει να κάνει, ο οποίος όρος έχει να κάνει με ότι οι άνθρωποι εμείς πρέπει να δούμε σαν σύνολο τη ζωή μας και να προτείνουμε την ποιότητα σε αυτή τη ζωή και ότι είμαστε υπεύθυνοι, ο καθένας αλλά και συλλογικά, να ζήσουμε μια αξιοβίωτη, όπως λέμε, ζωή για 60 και 70 χρόνια και όχι απλώς να επιδιώκουμε την ευημερία. Τι σημαίνει ευημερία? Ημέρα. Να περνάω την μέρα μου όσο γίνεται καλύτερα. Τι σημαίνει ευζωία? Να περάσω όλη μου τη συνολική ζωή, έτσι, καλά. Το ευζήν των αρχαίων δηλαδή. Συνέχεια βέβαια προτείνουμε και ότι για να μπορέσουμε να περάσουμε σε αυτό το στάδιο, σε μια μετακαπιταλιστική μετάβαση, θα χρειαστεί να δημιουργήσουμε και ένα νέο αξιακό σύστημα.
Με τον Γιάννη στα βιβλία μας έχουμε κωδικοποιήσει κάπως αυτό το σύστημα που προτείνουμε, το αξιακό, έτσι, και το πώς οι άνθρωποι θα πρέπει να επανανοηματοδοτήσουν τη ζωή τους, με όρους που αρχίζουν όλοι από ε. Τους έχουμε κωδικοποιήσει από ε για να μπορούμε να τους θυμόμαστε. Επιβράνθηση στον χρόνο. Πιο αργά και σε βάθος. Να έχουμε χρόνο να βλέπουμε τα πράγματα, πηγαίνοντας πιο αργά, να πηγαίνουμε στο βάθος και όχι στην επιφάνεια που γίνεται σήμερα. Που τρέχουμε γρήγορα και δεν μπορούμε να δούμε το βάθος των πραγμάτων. Εγκύτητα στον χώρο. Πιο μικρά, πιο κοντά και τοπικά και όχι όλο πιο μεγάλα που μας προτείνει το σύστημα, όλο και πιο μακριά και όλο και πιο γρήγορα. Επάρκεια στην ιδιοκτησία, στα μέσα και τους πόρους διαβίωσης, γιατί τα λιγότερα είναι συνήθως αρκετά. Μιλάμε δηλαδή με τον όρο ολιγάρκεια. Ενσυναίσθηση στις διανθρώπινες σχέσεις και τις σχέσεις με τις άλλες μορφές ζωής. Αναγνώριση της διαφορετικότητας και συμπάθεια, αλληλοϊποστήριξη. Όχι μόνο μεταξύ των ανθρώπων, αλλά και μεταξύ των άλλων μορφών ζωής που υπάρχουν σε αυτόν τον πλανήτη. Επαναοικιοποίηση τόπων, κοινών συλλογικών και σχεσιακών αγαθών και χρόνου. Ευρύτητα στη γνώση και τις δεξιότητες, ολιστική πολύπλευρη γνώση και ολοκληρωμένα πρόσωπα. Δεν μιλάμε πια για άτομα μονοδιάστατα, που είμαστε σήμερα, αλλά για πολύπλευρα αναπτυγμένα πρόσωπα, προσωπικότητες, που πρέπει να αναπτύξουμε. Επανανοηματοδότηση στη συνείδηση και τη ζωή. Συνεργατικά και αλληλέγγυα. Όποιος φροντίζει, το σύνθημά μας που διαμορφώσαμε είναι ότι όποιος φροντίζει για όλους, στην ουσία φροντίζει και για τον εαυτό του. Στα πλαίσια μιας κοινότητας. Το τελευταίο επιστροφή προς τις δύο μάνες της ανθρωπότητας, τη μάνα γαία και στη μάνα κοινότητα, που αυτές έφεραν την ανθρωπότητα μέχρι εδώ. Τώρα, όσον αφορά την αποανάπτυξη, γιατί πάντα υπάρχει το ερώτημα τι σημαίνει αποανάπτυξη. Δηλαδή, συρρίκνωση των πάντων. Ναι, τελειώνω με αυτό. Ας πούμε επιγραμματικά. Από ανάπτυξη εδώ λέμε, δηλαδή στους τομείς εκείνης της ανθρώπινης δραστηριότητας όπου υπάρχει μεγάλο οικολογικό αποτύπωμα. Συντήρηση εκεί στις δραστηριότητες που υπάρχει ουδετερότητα προς το οικολογικό αποτύπωμα και από ανάπτυξη παραπέρα εκεί όπου μπορούμε να πετύχουμε μείωση του οικολογικού αποτελέσματος, όπως επειδή με τον Γιάννη ασχολούμαστε πολύ με τον αγροδιατροφικό τομέα και τη γεωργία, όπως μπορεί να πετύχει η ανάπτυξη όχι της βιομηχανοποιημένης πια γεωργίας, μηχανοποιημένης που υπάρχει σήμερα, αλλά της αναγεννητικής οικολογικής γεωργίας. Καταλήγω με τη συνολική μας πρόταση. Συνολική μας λοιπόν πρόταση διαμορφωθεί από τα κάτω και από τους Έλληνες από κάτω, όσον αφορά την ελληνική επικράτεια εννοούμε, ένα απαραίτητο ρεαλιστικό και ελκυστικό πρόγραμμα για τη μετάβαση σε μια κοινωνία μετακαπιταλιστική που θα στηριχθεί στην οικονομία των βιωτικών αναγκών
και όχι των επιθυμιών που έχει διαμορφώσει σήμερα ο καπιταλισμός. Με στήριξη στα κοινά, αναφερθήκαμε και πριν, όσον αφορά το περιεχόμενο. Στον συνεργατισμό, συνεταιρισμό όσον αφορά τις σχέσεις παραγωγής, στη συλλογική, κοινοτική, δημοτική ιδιοκτησία όσον αφορά στα μέσα παραγωγής, στην εγκύτητα και στις μικρές αποστάσεις όσον αφορά το μικρότερο δυνατό οικολογικό αποτύπωμα και στην άμεση σαν επίθετο, αν και κανονικά θα πρέπει να μιλάμε με ουσιαστικό όρο, στην δημοκρατία. Έτσι, και όχι, είμαστε αναγκασμένοι όμως να χρησιμοποιήσουμε ένα επίθετο άμεση, έτσι, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά επίθετα που έχουν προσθεθεί στην έννοια της δημοκρατίας, από αντιπροσωπευτική μέχρι... Στην άμεση λοιπόν δημοκρατία των συνελεύσεων και των ανακλητών εκπροσώπων όσον αφορά στις διαδικασίες αποφάσεων πολιτικής θέσμησης και διακυβέρνησης, ώστε να καταλήξουμε σε κοινωνίες, ενότητα των κοινοτήτων, όπου εδώ στο βιβλίο μας το περιγράφουμε πολύ αναλυτικά και η διαφάνεια δείχνει πολύ περιληπτικά τη διαδικασία του πώς μπορούμε να φτάσουμε, έτσι, στην κοινοτική οργάνωση της κοινωνίας με τον λεγόμενο ομοσπονδιακό κοινοτισμό που φαίνονται σε αυτή τη διαφάνεια. Και με αυτό τελειώνω, εντάξει, με τον χρόνο. Είναι 20 λεπτά περίπου και ήταν να ανοίξω εγώ μερικά θεματάκια, κάποιες παρατηρήσεις πάνω στις ιδέες που ανέπτυξαν ο Γιώργος και ο Γιάννης και μετά να ανοίξουμε τη κουβέντα. Ελπίζω σε 10 και 10 λεπτά να γίνει αυτό. Όσον αφορά το θέμα της κοινότητας, η κοινότητα στο έργο σας παρουσιάζεται ως χώρος ελευθερίας, ως χώρος αυτοπραγμάτωσης. Ιστορικά όμως η κοινότητα δεν ήταν μόνο αυτό και δεν ήταν πάντα αυτό. Ήταν και χώρος σκληρών ιεραρχιών, αυστηρών ηθικών κανόνων, αυστηρών πατριαρχικής επιβολής, πατριαρχικών ρόλων και κοινωνικού ελέγχου. Τι δικλείδες ασφαλείας έχουμε στα χέρια μας αυτή τη στιγμή? Ποιος είναι ο τρόπος να αποφύγουμε την επιστροφή σε αυτή την κλειστότητα της κοινότητας? Και το δεύτερο θέμα που είναι και σχετικό και ίσως να τα βάλουμε μαζί, στο βιβλίο σας κάνετε κριτική έντονη στον Μάρξ. Ξέρω ότι δεν τον απορρίπτετε, αλλά μια ιδέα που μου φαίνεται πολύ χρήσιμη στο έργο του Μάρξ είναι η ιδέα του ανταγωνισμού. Η ιδέα ότι δεν υπάρχει ένα καλό γενικευμένο, ένα γενικό συμφέρον, αλλά ότι υπάρχουν ανταγωνισμοί. Είναι και η κριτική που κάνει ο μαρξισμός στο φιλελευθερισμό. Ο φιλελευθερισμός στηρίζεται πάνω στην ιδέα ότι υπάρχει ένα γενικό καλό και μέσα από κάποιους θεσμούς μπορούμε να φτάσουμε σε αυτό, είτε είναι αντιπροσωπευτική, μπορούμε να εφαρμόσουμε κάτι το οποίο αντιπροσωπεύει το γενικό συμφέρον. Υπάρχει όμως αυτό το κοινό καλό και οι διαδικασίες, οι συνενετικές, όσο ωραίες και αν ακούγονται, μήπως μπορούν να χρησιμεύσουν για να κουκουλώσουν τις αντιθέσεις, να συσκοτήσουν αυτές τις αντιφάσεις που υπάρχουν τις κοινωνικές. Όλα μαζί και τα από 3 λεπτά. Δεν υπάρχει καταρχήν θεσμική κατοχύρωση η οποία να διασφαλίζει τίποτε. Όλα οφείλονται στη θέρμη και στην απόφαση των ανθρώπων να διασφαλίσουν την αυτοθέσμησή τους και τη λειτουργία τους. Ακόμα και τα πιο προχωρημένες θεσμίσεις, αν ατονίσει η διάθεση του ανθρώπου, και αυτή είναι και η τραγικότητα γιατί η πρότασή μας από την ώρα που βάζει στο κεντρικό στοιχείο την αυτοθέσμηση και την ευθύνη, έχει μια τραγικότητα, διότι δεν ξέρεις αν οι επιλογές σου θα είναι οι καλύτερες ή οι χειρότερες. Και ξεκινάμε ότι είναι κομβικό σημείο της άποψής μας, ότι η ανθρώπινη ύπαρξη έχει μια τραγικότητα. Αν έχει μπροστά της την Άβυσσο,
εγγυημένο νόημα δεν υπάρχει, θεμελίους αξιών δεν υπάρχουν. Οπότε, αν ενδιαφέρει και αν αποφασίσουν οι κοινωνίες, θα πρέπει να βρουν και τρόπους που να προασπιστούν από αυτήν την, ας το πούμε, την ατονία κτλ. Έχουμε το παράδειγμα της αρχαίας Ελλάδας, η οποία οι θεσμοί ατονίσανε. Δηλαδή, ήδη η συμμετοχή αυτή μια τραγική, και αυτό το ότι της δημιουργίας της νεωτερικότητας, η οποία με την εμφάνιση των πόλεων 11ο-12ο αιώνα και τα κινήματα που εμφανιστήκαν, τώρα φτάσαμε στο σημείο ένα πράγμα που έδωσε να βρίσκεται στα κάτω του. Δηλαδή λέμε ότι θα πρέπει μέσα στην αποδοχή να βάλουμε και τότε ένα πράγμα που μπορεί και να πεθάνει. Από την ώρα που δημιουργείται και ενδεχομένως κορυφώνεται, μπορεί και να χαθεί. Αυτό είναι τραγικό, και ο άνθρωπος θέλει να έχει στηρίγματα και να νομίζει ότι είναι, πώς λέει ο Ελίτης, ο αιώνια έφηβος μιας αγνώστου ταυτότητας ευτυχίας. Ο αιώνιος νεόνυφος μιας αγνώστου ταυτότητας ευτυχίας. Εμείς πρέπει να το πούμε, το λέμε, δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρξει, να φτιαχτεί οποιαδήποτε θεσμικό πλαίσιο, αν δεν το υποστηρίξεις, αν δεν σου είναι πάθος, αν δεν σου είναι διάθεση, αν δεν σου είναι, δεν νιώθεις ότι εκεί μέσα είσαι εσύ, ότι είσαι μέρος της συναπόφασης. Αν αυτό δεν... Και αυτό έχει να κάνει με τους ανθρώπους, με την αυτενέργειά τους, και έχει και με την... Οι θεσμοί απλά διαπλάθουν ένα τύπο ανθρώπου, ο οποίος μπορεί, ας πούμε, να δώσει τη στοιχεία από αυτά που τα οποία απαιτούμε ή που ζητάμε από τις κοινωνίες να έχουν. Εμένα, επειδή εντάξει είπα να μιλήσω εκτός για το κοινό καλό και τα λοιπά, εμείς είμαστε κριτικοί προς την μαρξική αφήγηση ως μέρος της νεωτερικότητας, ως μέρος της αντιπρότασης. Δηλαδή έδειξε ότι η αντιπρόταση δεν προχώρησε, δεν προχωράει. Οπότε εμείς κάνουμε κριτική και στη μαρξική αφήγηση, αυτό που λέγαμε περί ανάπτυξη των παραγωγικών δυνάμεων. Λέμε στο βιβλίο για το κοινό καλό που αναφέρθηκε ο Θοδωρής, εμείς τι λέμε, όταν λέμε γύρω από τα κοινά, εμείς έχουμε κάποια ψήγματα, λέμε ας πούμε νερό, ενέργεια, διατροφή κτλ. Σαν παραδείγματα, δεν λέμε εμείς μια κοινότητα, μια κοινωνία θα πρέπει να αποφασίσει αυτή ποια θεωρεί κοινά. Δεν θα τα πει κανένας ποια είναι. Και μέχρι στιγμής έχουμε παραδείγματα χώρων, κοινωνιών, οι οποίες έχουν αποφασίσει ποια είναι τα κοινά τους. Εγώ ήθελα όμως, δεν ξέρω αν... ήθελα να σας πω ότι εδώ πια έχουμε υπερβεί και τις αντιλήψεις περί κοινού καλού. Εμείς πια έχουμε μπει με τον Γιώργο σε δυστοπικά και σε κοινωνίες με δυστοπικά χαρακτηριστικά, όχι οργουελικής αντίληψης, αλλά κυρίως χαξλεϊκής. Δηλαδή, μιλάμε για παράνοιες, όπως αναφέρω αυτές τις δύο και σταματάω εδώ, και με ανησυχεί περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, γιατί είσαστε άνθρωποι που ασχολείστε με τους ανθρώπους, με αυτό που λέμε ζωντανά. Μπαίνουμε στη δυστοπία. Πρώτον, προσπαθούν να αλλάξουν κάποιοι, η Φρόσο το είπε, κάποιοι, είναι τρέλα, είναι παράνοια, κάποιοι να αλλάξουν, να σκοτώσουν το θάνατο. Ο Λάρι Πέινς, οι ιδρυτές της Google και ο Elon Musk και τα λοιπά έχουν φτιάξει μια εταιρεία γκάλικου, California Life Company, λέει, η οποία έχει ως μοναδικό, ημορταλισμός λέγεται, μοναδικό να σκοτώσουν το θάνατο. Ο θάνατος δηλαδή να πάψει να είναι ως συγκροτητικό στοιχείο της ανθρώπινης ύπαρξης και να γίνει μόνο κατόπιν επιλογής ή δολοφονίας. Και επειδή όλος ο ανθρώπινος πολιτισμός στήθηκε με βάση την αναφορά, δεν θα υπήρχε φιλοσοφία, δεν θα υπήρχε, δεν θα υπήρχε αρχαία τραγωδία, δεν θα υπήρχε διερώτηση, αν δεν υπήρχε η έγνοια, η επίγνωση του θανάτου. Προσπαθούν με αυτές τις κατευθύνσεις να αλλάξουν, να στοχεύσουν σε αυτό που λέμε συγκροτητικό στοιχείο. Και τελευταίο παράδειγμα είναι αυτό με το κρέας εργαστηρίου. Αν το πήρατε, αν το αντιληφθήκατε, ξεκινάνε ήδη πέρα από την πυρηνική ενέργεια που ως πράσινη ανάπτυξη που είπε η Φρόσο και το αέριο, ξεκινάνε στα πλαίσια του ότι ο πλανήτης δεν τα πάει καλά, άρα λοιπόν τα ζώα και έχουν και ένα πρόσημο
ότι τα καημένα τα ζώα, θα σας φτιάξουμε εμείς κρέας εργαστηρίου. Έχουν φτιάξει. Η Σιγκαπούρη έχει δώσει έγκριση ήδη, στην Αμερική ξεκίνησε, στην Αγγλία ξεκίνησε και θα είναι το καινούριο φασούλι που λέει, κοιτάξτε, μην ανησυχείτε, το κλίμα, ναι, αλλά θα πάμε σε εκεί. Αυτά, γιατί το κάναμε και κουβέντα και χθες που κάναμε σε μια άλλη παρουσίαση, ότι και η τροφή και η έγνοια, δηλαδή η ανθρωπότητα, συγκροτήθηκε γύρω από την έγνοια της τροφής. Δηλαδή γύρω από το κοινό τραπέζι για την αγωνία να βρούνε, να τραφούνε κτλ. Δεν ήταν αυτό πάμε και παίρνουμε το έτοιμο το κρέας του εργαστηρίου. Δηλαδή αντιλαμβάνεστε τι αλλαγές θα επισημούν στον ψυχισμό των ανθρώπων με αυτά που θέλουν να δρομολογήσουν. Και δεν αναφέρομαι στο ότι μιλάνε για επικισμό της σελήνης και του φεγγαριού. Αυτά είναι παράνοιες. Παράνοιες με την έννοια του ότι αν καταστρέφεις ένα μέρος που ζεις, δεν έχεις άλλο και ονειρεύεσαι τέτοιο. Γεια σας. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσίαση. Εγώ θέλω να κάνω ένα σχόλιο που αφορά και την προηγούμενη στην πραγματικότητα με έναν τρόπο και έχει να κάνει με την κριτική στο... Διάφορα θα μπορούσα να κάνω, επέλεξα να πω αυτό. Με την κριτική στον υπερκαταναλωτισμό. Η οποία θεωρώ ότι υπάρχουν ιστορικές συγκυρίες που έχει ένα ενδιαφέρον. Θεωρώ ότι υπάρχουν ιστορικές συγκυρίες που είναι πολύ, πολύ περίεργοι. Και τι εννοώ με αυτό, θα σας πω δύο πολύ χαρακτηριστικά παραδείγματα που μου κάναν φοβερή εντύπωση. Πήγα πέρυσι στο Βερολίνο και στο Βερολίνο έχει ένα δωρεάν, και μπήκα, μουσείο του μέλλοντος. Εγώ φανταζόμουν ότι θα έχει μέσα, ξέρω εγώ, τεχνολογικά φοβερά πράγματα. Είχε και κάποια τέτοια. Είχε ένα τεράστιο section που έλεγε πόσο διατροφικά και παραγωγικά συμφέροντα είναι το να τρώμε ζωήφια. Και φυσικά βοηθάει και στην κλιματική αλλαγή αυτό, έτσι. Και το άλλο που θέλω να σχολιάσω είναι τον Τραμπ, που λόγω της συλλογικής διανοητικής μας ένδυας, μας αρέσει να το λέμε τρελό, αλλά δεν είναι καθόλου. Εμείς είμαστε εδώ και αυτός είναι εκεί. Έλεγε, σχετικά με τους γεωπολιτικούς ανταγωνισμούς και την Κίνα, ότι παιδιά υπάρχει θέμα σοβαρό. Γιατί εμείς εδώ δίνουμε μισθούς καλούς και ποιότητα ζωής, ενώ εκεί δεν δίνουν και σε βάθος χρόνου δεν μπορούμε να τους ανταγωνιστούμε. Γιατί το λέω αυτό. Μας λένε από την αρχή της χρονιάς φέτος ότι θα έχουμε το πιο δύσκολο χειμώνα από το 1942 και μας προετοιμάζουν με αυτό πυρετωδώς. Δεν είναι δηλαδή μια ανάλυση ενός τυχαίου τύπου. Συντονισμένα μας λένε αυτό το πράγμα. Μας λένε δηλαδή με 1000 τρόπους ότι εντάξει, σας μάθαμε να καταναλώνετε πολύ κτλ. Τώρα θα ξεμάθετε. Τώρα θα παίξει φτώχεια. Και η αγωνία μου είναι κατά πόσον αυτές οι θεωρίες, δηλαδή ότι ωραία, τι θα κάνω εγώ τώρα, θα πάω στο Βελβεντό που κατάγομαι, που είναι και ωραίο χωριό, να αρμέξω αγελάδες και να κάνω. Πόσο συντονίζονται με αυτή την ιστορική χρονική συγκυρία, αυτή τη φάση του καπιταλισμού που περνάει βαθιά κρίση, που σκοτώνονται μεταξύ τους τα κράτη και πάμε για ακόμα πιο χοντρά πράγματα. Μήπως τελικά δεν είναι μια ανταγωνιστική, μια επιθετική ανάλυση αυτής της πραγματικότητας, αλλά μια η οποία συντονίζεται, πάει χέρι-χέρι. Αυτό είναι η αγωνία μου. Για όλα αυτά και που αφορά και τις δύο τελευταίες ομιλίες. Ευχαριστώ πολύ. Θα πάρω και εγώ από εδώ. Ναι. Πολύ κοντά σε αυτό που είπε ο Παναγιώτης πριν, ήθελα και εγώ να πω ότι ο κοινοτισμός υπάρχει ως κίνημα στην Αμερική από το 19ο αιώνα. Και με αυτή την έννοια έχει παράξει αποτελέσματα. Επειδή είπατε πριν δηλαδή ότι δοκιμάστηκαν άλλες λύσεις που παγκοσμίως απέτυχαν, όπως ας πούμε ο σοσιαλισμός. Άρα τελείωσε αυτό, πάμε παρακάτω. Τότε τι θα πρέπει να πούμε για τον κοινοτισμό? Που όχι μόνο δεν λειτουργήσε ανταγωνιστικά, αλλά σε έναν βαθμό λειτουργήσε παράλληλα έτσι, με τον καπιταλισμό. Και με αυτή την έννοια θα έλεγα ότι εδώ υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, σχεδόν μιας μαγικής μετάβασης στο μετακαπιταλισμό που λέτε. Πώς θα γίνει αυτό? Έχει αποδειχτεί δηλαδή ότι οι λύσεις του κοινοτισμού μέχρι τώρα έχουν δουλέψει, όπως είπα, παράλληλα. Και σκέφτομαι ότι αν ποτέ γίνουν επικίνδυνες για το σύστημα, ή θα τις αφομοιώσει, που είναι το πιο εύκολο, μέχρι τώρα αυτό κάνει, ή θα τις καταστρέψει. Άρα, πώς θα γίνει αυτή η μετάβαση σε ένα μετακαπιταλισμό, επειδή οι καπιταλιστές θα πιστούν κάποια μέρα ότι ναι, ρε παιδί μου, αυτά τα παιδιά είναι καλά, έχουν δίκιο, δηλαδή φροντίζουν για τα κοινά καλά, ας πούμε, για τα κοινά. Και άρα θα παραιτηθούν από τα δικά τους προνόμια οι ελίτ και θα μας πούνε «ΟΚ, για να μην καταστραφούμε όλοι, ας πάμε σε ένα κοινό καλό». Αυτό.
Συμπληρωματικά σε αυτά που είπανε τα παιδιά, θέλω να σχολιάσω και την προηγούμενη ομιλία της κυρίας Μουρελή και τη δική σας, ότι κάπως μου ακούγεται σαν το γήπεδο να είναι λίγο μακριά. Δηλαδή, το κομμάτι της εκμετάλλευσης δεν είναι μόνο στα ορυχεία του τρίτου κόσμου, αλλά είναι ακριβώς δίπλα μας. Είναι στις εργασιακές σχέσεις που εμείς οι ίδιοι βρισκόμαστε. Εγώ έχω περάσει ένα μεγάλο κομμάτι του εργασιακού μου βίο να κάνω την ίδια δουλειά με έναν συνάδελφό μου και να έχω λιγότερα δικαιώματα, ακριβώς την ίδια δουλειά. Και μέσα από αγώνες να τους διεκδικώ. Η εκμετάλλευση δηλαδή είναι και δίπλα μας και πρέπει να τη βλέπουμε. Όπως επίσης αυτή η ανάπτυξη δεν είναι η ανάπτυξη μόνο, λέμε η ανάπτυξη του δυτικού κόσμου και η ανάπτυξη του τρίτου κόσμου. Αυτή η ανάπτυξη και η ευημερία δεν είναι για όλους στο δυτικό κόσμο. Και πάμε λίγο στις γειτονιές της Δυτικής Θεσσαλονίκης, της Δυτικής Αθήνας, να δούμε κατά πόσο υπάρχει ασφάλεια, ευημερία, το ρεύμα έρχεται πραγματικά σε όλα τα σπίτια και πρέπει λίγο αυτό το κομμάτι να το δούμε. Και ταυτόχρονα υπάρχουν αγώνες πολλοί που μπορεί να μην έχουν ένα τόσο συνολικό πρόταγμα όσο το δικό σας, αλλά σκέφτομαι ότι βάζουν ζητήματα και βάζουν και τις αντιφάσεις τους. Ας πούμε, πραγματικά θαύμασα και μου προκάλεσε ενδιαφέρον αγώνας των εργαζομένων στη Κόσκο, στα λιμάνια του Πειραιά, ξέρετε, όπου ένα μεγάλο κομμάτι είναι η συλλογική σύμβαση εργασίας και ίσως ναι, με αυτά τα χρήματα που κερδίσουν οι εργαζόμενοι πάρουν και αυτοί ένα κινητό που έχει μέσα ορυκτά που τα έχουν εξορίξει, αλλά ταυτόχρονα έχει και ένα αίτημα να μην να γυρίζουν όλοι οι εργαζόμενοι στο σπίτι τους μετά τη δουλειά, γιατί χάσανε ένα συνάδελφό τους που πέθανε. Και νομίζω ότι αυτά τα κομμάτια πρέπει να τα βλέπουμε και είναι μέσα στις πόλεις μας, είναι μέσα στις γειτονιές μας. Συμπληρωματικά στο να προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι με καινούργιες αξίες και νοήματα. Και νομίζω οι αγώνες που δίνονται παράγουν καινούργια νοήματα και βάζουν αυτοί καλύτερα. Οι κοινότητες παράγονται με βάση έναν αγώνα, μια διεκδίκηση, παράγουν και νοήματα και βάζουν τις ανάγκες ίσως καλύτερα από ένα πρόγραμμα το οποίο θα το φτιάξει το Α κόμμα ή το ΑΘ ή το Β. Θα συμφωνήσω πάρα πολύ με τον Ανδρέα στο κομμάτι ότι το μεγάλο ψάρι δεν θα αφήσει το μικρό καθόλου εύκολα να επεκτείνει τις κοινότητές του ή τις διεκδικήσεις του, είτε είναι η Μητρόπολη της Αθήνας, είτε είναι μια χώρα που προσπαθεί να αντιμετωπίσει κάτι καλύτερο και βρίσκεται στη Λατινική Αμερική. Και για μένα ο μεγάλος προβληματισμός που υπάρχει ως προς το κομμάτι της κοινότητας είναι ότι ίσως η κοινότητα είναι πιο εύκολη να τη φανταστούμε στα χωριά, στην επαρχία, αλλά το ζήτημα της κοινότητας στην πόλη και όντας και ήμουν ένα μέλος σε συνέλευση γειτονιάς, ας πούμε, δηλαδή και με μια βιωματική εμπειρία, είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο και δύσκολο. Υπάρχουν συγκλονιστικοί υλικοί και χρονικοί περιορισμοί έτσι όπως έχουν δομηθεί οι ζωές μας και να μπορέσουμε να έρθουμε κοντά και να φτιάξουμε μια κοινότητα ανθρώπων που θα ξεπερνάει το ευρύτερο οικογενειακό δίκτυο. Ειδικά μόλις κάνουν παιδιά οι άνθρωποι, οι νέοι άνθρωποι και κάνουν μια οικογένεια, βλέπουμε πόσο γρήγορα αμέσως πηγαίνουν για στήριξη στις οικογένειες καταγωγής και φίλοι τους, γνωστοί τους, άνθρωποι που είναι στην πόλη και έχουν συμπορευτεί τόσα χρόνια, δεν μπορούν εύκολα να τους υποστηρίξουν στο νέο ρόλο της γονεϊκότητας. Το φέρω έτσι σαν παράδειγμα και μέσα από τις άμεσες εμπειρίες μου. Αυτά ήθελα να πω. Ευχαριστώ. Στη βάση της χαξικλεϊκής αναπαράστασης που φέρετε και με τα παραδείγματα του νέου θαυμαστού καινούριου κόσμου, ας πούμε, που οικοδομείται για εμάς και εμπολίσει με αποφάσεις χωρίς εμάς, με όλα αυτά που αναφέρατε και με την δυναμική που έχουν τα μεγάλα ψάρια και οι δυναμικές του καπιταλισμού να απικούν όχι μόνο τόπους, χώρες, κοινότητες, αλλά και έννοιες. Δηλαδή τις έννοιες που φέρατε τις κοινότητες, ποιότητα ζωής, ακόμα και αυτές τις έχουν απικήσει με έναν τρόπο και μέσα σε διάφορα λόμπι, ελίτ, τους δίνουν άλλο νόημα και αυτά προωθούνται από πάνω κάτω, σαν γνώση αλωμένα πια, από μια άλλη αντίληψη από πάνω κάτω. Δηλαδή χτίζοντας, πούμε, κοινότητες πολιτών, ποιότητα ζωής κτλ. Σαν έννοιες και προωθούν την συνείδηση, ας πούμε, την κοινή, σε ό,τι διαχέεται ως πληροφορία μέσα από τα μέσα, τα οποία και αυτά είναι επικισμένα με έναν τρόπο, με ένα άλλο νόημα. Πώς εμείς, συνδέοντας και τα σχόλια όλων των ομιλητών και την προηγούμενη ομιλία, εμπλεκόμενοι στους διάφορους κόμβους αυτού του παγκοσμιοποιημένου πλέγματος που είμαστε, δεν μπορούμε να το αμελήσουμε ότι είμαστε, μπορούμε να βρούμε δυναμικές
για να συμμετέχουμε στις κοινότητες, για να φέρουμε μια αλλαγή, για να κρατούμε ακόμα και αυτά τα ψήγματα και αντιμετωπίζοντας και αιτήματα που συχνά ασχολούμενοι με τους ανθρώπους έχουμε στις θεραπείες μας, στο εμπόριο ψυχικών υπηρεσιών, τέλος πάντων, που παρέχουμε, γιατί είμαστε μέσα στο σύστημα αυτό ως άτομα, ως άνθρωποι, οτιδήποτε, και άρα και εμείς αλωνόμαστε με έναν τρόπο. Όταν τα αιτήματα πολλές φορές είναι με τον έναν τρόπο λιγότερο ή περισσότερο στην κατεύθυνση της μεγιστοποίησης. Να μπορώ να αντέχω, να είμαι πιο υποδοτικός, να μπορώ να αντέξω τις συνθήκες εργασίας, οι οποίες είναι στο γήπεδο το κοντινό, το εκμεταλλευτικό, ή και τις οικογενειακές σχέσεις, οι οποίες μπορεί να έχουν αρρωστήσει από αυτό το επίπεδο της μεγένθησης της εργασίας, οτιδήποτε. Ένας πατέρας, ας πούμε, που μπορεί να λείπει πάντα από το σπίτι και να μην είναι παρόν, οι γονείς, τα παιδιά που μένουν μόνα, οτιδήποτε. Δηλαδή, έχω αυτό το προβληματισμό πώς, ας πούμε, συμμετέχουμε με όλους τους περιορισμούς που έχουμε από τη θέση μας ευρισκόμενοι σε διάφορους κόμβους και από τους υλικούς και χρονικούς σε όλες τις κοινότητες και πώς αυτό το αξιοποιούμε στη δραστηριότητά μας και τη δραστηριοποίησή μας και την εργασιακή. Να πω κι εγώ ένα σχόλιο πριν περάσει τις απαντήσεις. Εγώ θα ήθελα να βάλω σε όλα αυτά που ήταν εξαιρετικές οι τοποθετήσεις και οι ομιλίες και η εισαγωγή και έχω βομβαρδιστεί από εσωτερικές σκέψεις και διαλόγους και μονολόγους και θα ήθελα να φέρω μια εμπειρία που έχω κάνει και να εισάγω την έννοια της, για μένα, του βιωμένου φύλου. Εγώ ως θηλυκότητα. Σε συμμετοχή μου, θα ήθελα να ξεκινήσω γιατί δυσκολεύομαι ή γιατί περιορίζομαι ή με περιορίζουν να συμμετάσχω σε συλλογικότητες. Από τις πολύ μικρές, από το να διοργανώσεις ένα φεστιβάλ, να είσαι σε κοινότητα, σε συνέλευση γειτονιάς και παραπέρα. Σκέφτομαι ότι, αισθάνομαι μάλλον και σκέφτομαι παράλληλα ότι και το βίωμα αυτό είναι κοινό, θα σας πω πώς. Υπάρχουν πολύ έντονες και οι κυριαρχίες ακόμη και στο να δημιουργήσεις ένα μικρό φεστιβάλ. Θα σας πω εγώ που είχα μια εμπειρία σε ένα αντιφασιστικό φεστιβάλ. Οι κυρίαρχες μορφές, αυτές που συνάντησα εγώ τουλάχιστον, ήταν αρενοπότητες, ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Και κάποιες θηλυκότητες, και ελάχιστες, το πατριαρχικό στοιχείο ήταν έντονο. Και το πατριαρχικό το συνδέω πάρα πολύ έντονα με τον καπιταλισμό. Θεωρώ ότι σχεδόν για μένα μπορεί να είναι και η ίδια λέξη. Να επινοηθεί μια λέξη και για τα δύο. Λοιπόν, και θα κρατήσω ότι αυτό που με κράτησε, μεγαλώνοντας και έχοντας φτάσει στην ηλικία που είμαι, στη τελευταία συλλογικότητα που συμμετείχα, ήταν ότι με πολύ μικρά βήματα κατάφερα να συνηθίσω εγώ ίδια τη φωνή μου και να αντέχω να την μεταφέρω σε εκείνο το δωμάτιο που κάνουμε τις συνελεύσεις μας, αυτή η φωνή ως θηλυκότητα, να συναντάει άλλες θηλυκότητες οι οποίες, αυτό το λέω ως βίωμα, συνταχθήκαμε στο να το επικοινωνήσουμε αυτό. Γιατί και εγώ στις αρενοπότητες που ήταν ότι έχετε την εμπειρία, είστε κυρίαρχοι, τόσο καιρό κάνετε αυτό το φεστιβάλ, αλλά ψήμου που ήρθαμε κι εμείς, θα θέλαμε να εισακουστούμε τουλάχιστον ισότιμα, να εισακουστούμε, δεν λέμε να γίνει αυτό που λέμε. Μου έκανε εντύπωση ότι ήταν πολύ περισσότερες οι θηλυκότητες. Καταλήξαμε με ένα βλέμμα, με μια λέξη, η συμφωνία, κανένας ανταγωνισμός, η συμφωνία ήταν άμεση. Αναρωτιέμαι τι μπορούμε να κερδίσουμε μελετώντας πώς κάποιες θηλυκότητες σε διάφορους χώρους συναντώνται συναισθηματικά, με σκέψη, με μορφές τεχνολογίας, μειώνουν τις αποστάσεις στιγμιαία και μπορούν να επικοινωνήσουν από τα πιο βαθιά προσωπικά τους θέματα μέχρι το πώς θα στηθεί, ποιοι θα είναι οι προσκεκλημένοι και τι ακριβώς θα γίνει και να αναλάβουν πάρα πολλές δουλειές. Αυτό, επίσης, θα ήθελα να σημειώσω ότι σε αυτό μια φίλη θεατρολόγος έλεγε ό,τι και ματαιώσεις και να έχουμε ευθύνη αυτή τη στιγμή που έχουμε συναντηθεί, να παρευρισκόμαστε όσο μπορούμε συχνότερα και να προσπαθούμε να ακούγεται η φωνή μας, τουλάχιστον για μας, για να τη συνηθίζουμε. Και αυτό το λέω και στην κλίμακα της συλλογικότητας, στην κλίμακα των σχέσεων των διαπροσωπικών και στην κλίμακα ενός γραφείου, μιας θεραπευτικής σχέσης. Θέλω να το δούμε ως παραλληλισμό.
Και ένα τελευταίο, περισσότερο για να ακουστώ, όχι σχόλιο για σας, για μένα. Θα ήθελα έτσι να σημειώσω την έννοια της παχυσαρκίας που φέρατε και αναρωτιέμαι. Αναρωτιόμουν εκείνη την ώρα, μήπως αυτό τώρα, εμένα μου φαινόταν ιατρικοποιημένος λόγος σε έναν λόγο πάρα πολύ κοινοτικό που είχατε και οι τρεις. Και αναρωτιέμαι, μήπως θα μπορούσε εκεί να χρησιμοποιηθεί το αναπηρικό μοντέλο του Όλιβερ Σκαραγιάννη, εδώ που υποστηρίζει το απειθή της μηδενικής ανοχής στην Αθήνα, οι οποίοι τι λένε. Γιατί να ξοδεύουμε τόσα χρήματα, γιατί λέει τώρα ο Έλλον Μάσκ ότι θα βάλει κάποια τσίπ και όσοι βιώνουν, είναι ανάπηροι και κάνουν χρήση μαξιδίων, θα σκοθούν όρθιοι. Αυτό μιλάμε, τα χρήματα που θα δαπανηθούν και εγώ δεν ξέρω τι ποσά είναι. Και λέει το αναπηρικό μοντέλο. Αντί να δαπανηθούν αυτά τα χρήματα εκεί, μήπως να κάνουμε τις πόλεις προσβάσιμες σε όλα μας, έτσι. Και αναρωτιέμαι λοιπόν πόσο νόημα εμένα μου κάνει το να γίνεται χρήση αυτών των παραδειγμάτων, που έχουν και μια θεωρία κοινωνική από πίσω, κάποιους ανθρώπους που το υποστηρίζουν, και που σκέφτομαι εγώ που συνδιαλέγομαι και μελετάω και ποιήτρες και ποιητές και ποιητά που βιώνουν τα σώματά τους ως χοντρά και παχύσαρκα και κάνουν επανοικιοποίηση αυτού του όρου. Η Λίτσο, έτσι λέγεται μια pop τραγουδίστρια, έχει σημασία, παρότι είναι pop, έχει σημασία και ο λόγος που φέρνει μέσα στον κυρίαρχο λόγο. Η Λούνα Καπ, που είναι Καλιφορνέζα queer ποιήτρια και έχει ένα φανταστικό βιβλίο ποίησης που λέει για τα σώματα, τα χοντρά, τα παχύσαρκα, πώς βιώνει τον έρωτα, το σεξ, τα βλέμματα έξω και το πώς έχουν βαρεθεί να λένε όλοι ότι νοιαζόμαστε για την υγεία τους και τη χολυστερίνη τους και πόσος κόσμος καπνίζει και δεν λέμε, ας πούμε, για το κάπνισμα. Λέω ένα παράδειγμα, όχι σχετικό, αλλά μέσα από τη δική τους φωνή, από τη φωνή τους αντλώ. Αυτά και πάρα πολλά άλλα, γιατί πραγματικά με εμπνεύσατε να έρθω κι εγώ σε επαφή με τις εαυτές και τους εαυτούς και τα εαυτά που συνομιλούσαν τόση ώρα όσο μιλούσατε. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσω γιατί ξέρετε, κάποτε ήταν ατομική ψυχολογία, εστίαζε στα άτομα και τα εσωτερικά του ατόμου. Έγινε η Επανάσταση και διευρύναμε και πήγαμε στην οικογένεια. Οικογενειακή θεραπεία. Και κλειστήκαμε εκεί για πολλά χρόνια. Μετά πήγαμε βέβαια και στην ιστορία, στο γενεόγραμμα, ψάχναμε γενιές πίσω και πήγαμε και στην εκτεταμένη οικογένεια. Και είναι ευτύχημα που στα συνέδρια οικογενειακής θεραπείας έχει μπει η κοινότητα. Μεταξύ, ο Νικόλας Χριστάκης θα μας έλεγε ότι παγκοσμίως οι δομές στο συνδεδεμένο του βιβλίου είναι οι οκτάδες, οι 20-30 και 150 τουλάχιστον. Υπάρχει και ανάμεσα στην οικογένεια και την κοινότητα η ομάδα. Και το ρεύμα θεραπείας ομάδας είναι πολύ αναπτυγμένο στην Ελλάδα, σε αντίθεση με την Ευρώπη. Βέβαια, αυτό δεν τελειώνει μετά την κοινότητα τι. Και εγώ νομίζω, γιατί μπορούν να υπάρχουν πολλά και δίκτυα κοινοτήτων και παγκόσμια και απαντήσεις που δεν ξέρουμε ακόμα. Εγώ θα έλεγα η δέσμευση στην ανοτροπία. Γιατί ο κόσμος ούτως ή άλλως, ο πλανήτης θα καταστραφεί. Δεν μας λένε οι φυσικοί στο μέλλον. Άρα, παρά τα αυτά, λόγω της εντροπίας, ο Γιώργος ο Βασιλείου έλεγε να αλλάξουμε τον εγκέντροπη και να το κάνουμε ανώτροπη. Δηλαδή, πώς θα βαδίζουμε ανωτροπικά, πώς θα οργανώνουμε τη ζωή μας με τέτοιους τρόπους, με τέτοια δίκτυα, κοινότητες, κοινωνίες, πολυπυρηνικά δίκτυα κλπ. Θα αλλάζουν, μπορεί να αλλάξουμε και τους όρους, να έρθουν καινούργιοι όροι, να μιλήσουμε για ενεργειακά πεδία. Δεν ξέρω τι θα βγει στο μέλλον, αλλά να κρατήσουμε την αισιοδοξία και τη δέσμευση ότι θα παλεύουμε για την ανοτροπία, αν το πούμε, για μια ανώτερη εξελικτική διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ πάντως και το συνέδριο που καλεί, όχι πρώτη φορά, διευρύνεται, ας πούμε, το οικογενειακή θεραπεία σε μεγαλύτερα υπερσυστήματα. Χρήστε το σύντομη δευτερολογία. Εμείς δεν μπορέσαμε να βγούμε όλο το βιβλίο. Οι κοινότητες αγώνα με οποιαδήποτε μορφή παράγουν νοήματα, με τα οποία είναι κοντά στα δικά μας. Ζήσαμε από κοντά στις σκουριές, ζήσαμε κοντά κινήματα τα οποία δεν είναι να σας αναφέρω τώρα εδώ. Όμως εκεί βρήκαμε και κάποιο αδιέξοδο. Δηλαδή, σκουριές, οι κάτοικοι της περιοχής είχαν απέναντί τους όχι μόνο την Ελντοράντο, αλλά και τους εργαζόμενους στην Ελντοράντο. Αν δείτε τη φωτογραφία της αντιπαράθεσης, ήταν μπροστά εργαζόμενοι και από απέναντι η κοινωνία της Μεγάλης Παναγίας κτλ. Ένα.
Βόλος. Αναφέρομαι στα παιδιά εδώ τα οποία αντιλαμβάνομαι την αγωνία τους. Έτσι, ότι ο κόσμος δεν αλλάζει μόνο με προτάσεις, ούτε με τη think tank, ούτε με κόμματα κτλ. Όμως, αν δεν ξεφύγουμε από αυτή την αφήγηση της κλασικής περί του κίνημα, τα κινήματα έχουν παράλληλη μορφή και έχουν απέναντί τους δυστυχώς και την εργατική τάξη. Βόλος, κάψη σκουπιδιών. Βόλος, κάψη σκουπιδιών. ΑΓΕΤ. 5.000 νοματέοι κατεβαίνουν στην διαδήλωση γιατί εκπέμπουν φουράνιο και βαρέα μέταλλα και το Σωματείο των Εργαζομένων στην ΑΓΕΤ και το Εργατικό Κέντρο στο Βόλο είναι υπέρ της καύσης των σκουπιδιών. Αναφέρομαι σε αυτά τα δύο για να σας πω ότι το τι νοήματα παράγονται. Εμείς διαβγάζουμε λοιπόν μέσα από το κίνημα του νερού, στο Πήλιο, στις Ταγιάτες που είμαστε μαζί του, αυτοοργανωμένο, με αυτοδιαχείριση κτλ. Υπερασπίζει ένα κοινό, αυτό που είπαμε πριν, το κοινό. Όμως δεν βρίσκει από το κίνημα, από τους εργαζόμενους στη ΔΕΙΑΒ ή από το Εργατικό Κέντρο τέτοιο. Τα λέω πολύ συμμαζεμένα και πολύ γρήγορα. Άρα λοιπόν ξαναβάζουμε στην κριτική μας και την εναλλακτική φαντασιακό. Κόσκο, Σαββίδη σε ΚΑΠ, Κατσέλη στην Αθήνα, 1.000 εργαζόμενοι. Μας έχει μείνει η Βιομέ. Η Βιομέ η οποία άλλαξε, επανοηματοδότησε, είναι τη φέρουμε σαν την αρκούδα και την περιφέρουμε γύρω. Όλοι αυτοί που σας είπα πριν, τους έγινε πρόταση να πάρουν την επιχείρηση στα χέρια και να ονοματοδοτήσουν με το καινούριο αυτό που θέλουμε εμείς και δεν το κάναν. Γιατί τι περιμένουν, την ανάθεση που σας είπα πριν, τον ιδρυματοποιημένο τύπο του ανθρώπου, θα έρθει ένα καινούριο αφεντικό ή ένας καινούριος κυβερνήτης και θα μας το λύσει. Εμείς ανοίγουμε και τέτοια ζητήματα. Ανοίγουμε ζητήματα, δεν έχουμε την απάντηση. Αλλά σας λέω ότι αυτά προήλθαν μέσα από την εμπειρία μας από τα κινήματα. Δεν είμαστε θεωρητικοί, είμαστε αγωνιούντες όπως και εσείς ή όπως ενδεχομένως και οι άνθρωποι που συμμετέχουν στα κινήματα. Δεν ακολουθούμε, σας το είπα, ξεκίνησα και τελείωσα με αυτό. Ξεκίνησα και σας είπα ότι εμείς θεωρούμε ότι πολύ πιο πάνω από τον κάτοχο των μέσων παραγωγής είναι το αφεντικό των νοημάτων. Το είπα, το δήλωσα αυτής εξ αρχής. Ακολουθούμε, έχουμε μια οντολογία και την ακολουθούμε, έχουμε ένα πρόταγμα. Δεν είπα ότι έτσι πρέπει να είναι, αλλά εμείς αυτό ακολουθούμε. Αυτό τουλάχιστον καταλάβαμε. Ότι όσο δεν αλλάζουν οι ερωτήσεις, δεν αλλάζουν και οι απαντήσεις. Ναι, συμπληρωματικά και εγώ. Ο κοινοτισμός που προτείνουμε, έτσι, δεν είναι ο κοινοτισμός κοιτάζοντας προς τα πίσω, δηλαδή ο κοινοτισμός των προεστών και των κοτσαμπάσιδων, παράδειγμα της τουρκοκρατίας, ούτε οι κοινότητες του Προέδρου και του Κοινοτικού Συμβουλίου της Νεοελληνικής Πραγματικότητας, μέχρι να καταργηθούν από τους νόμους Καποδίστρια, Καλλικράτη, Κλεισθένη. Στο επίπεδο της κοινωνικής οργάνωσης προτείνουμε την κοινωνική οργάνωση της κοινωνίας, έτσι όπως τη δείξαμε και εκεί στην διαφάνεια, όπου θα πρέπει να δημιουργηθούν όχι υπάρχουσες μόνο αγροτικές κοινότητες, αλλά και στις πόλεις οι κοινότητες με βάση τον δρόμο, με βάση το τετράγωνο, έτσι, με βάση τη γειτονιά κτλ. Πράγμα που έχει υλοποιηθεί και από το ζαπατίστικο κίνημα στην Τσιάπας του Μεξικού, από το οποίο παίρνουμε παράδειγμα, αλλά και από το κίνημα το κούρδικο στη Ροζάβα, όπου εκεί οργανώθηκε μια δημοκρατική αυτονομία με βάση όχι μόνο τις αγροτικές κοινότητες, αλλά και τις κοινότητες της πόλης. Δηλαδή είναι δυνατόν ο κοινοτισμός να διαμορφωθεί και στις πόλεις με βάση την υπάρχουσα τοπική αυτοδιοίκηση, την οποία από περιφερειακό κράτος που είναι σήμερα πρέπει να την πάμε προς την πραγματική αυτοδιοίκηση, όπου οι άνθρωποι συμμετέχοντας στις συνελεύσεις της γειτονιάς, του δρόμου, του τετραγώνου και της αγροτικής κοινότητας συναποφασίζουν ο καθένας. Δηλαδή το εχέγγυο δεν υπάρχει. Το μόνο εχέγγυο που υπάρχει είναι η συμμετοχή στην συνέλευση της μικρής κλίμακας κοινοτήτων, όπου εκεί ο καθένας μπορεί να εκφραστεί και καθεμία και κυρίως
μέσα από την κριτική και αυτοκριτική των συμμετεχόντων να καταλήγουν σε όσο γίνεται πιο σωστές αποφάσεις για το ποιες είναι οι ανάγκες της κοινότητας και με ποιον τρόπο μπορούν να ικανοποιηθούν αυτές οι ανάγκες όσο το δυνατόν καλύτερα. Ο κυρίαρχος ανθρωπολογικός τύπος που έχουμε περιγράψει στο βιβλίο μας με τον Γιάννη θα υπάρχει, γιατί ξεκινάμε από κοινότητες του υπάρχοντος, έτσι, για να φτάσουμε στις ευτοπικές κοινότητες, όπως τις λέμε. Ξεκινώντας λοιπόν από τις κοινότητες του υπάρχοντος, ο κυρίαρχος ανθρωπολογικός τύπος θα εκφράζεται και εκεί μέσα, και ο οποίος είναι κύρια πατριαρχικός, έτσι. Και συμφωνώ πολύ με την τοποθέτησή σας. Εάν συμμετέχουν όμως όσο γίνεται περισσότερο στα εγχειρήματα που έχουμε κάνει μέχρι σήμερα, πράγματι κυριαρχεί το ανδρικό, ας πούμε, και το πατριαρχικό, αλλά εάν αποφασίσουν να συμμετάσχουν όσο γίνεται περισσότερες γυναίκες, τότε αυτό θα συμβεί. Βάζοντας, ας πούμε, και τεχνικές διεργασίες στις συνελεύσεις των κοινοτήτων, όπου δεν θα μιλάνε μόνο άνδρες, έτσι, αλλά θα δίνεται να γίνεται κύκλος. Κύκλος ο καθένας να μιλάει.